και δίδεται η εκκίνηση της 8ης υποδρομίας. Δεν θα φύγει τόσο καλά ο Χαβιλντάρ, ενώ για την πρωτοπορία θα επιχειρήσει ο Ελευθερώνικος και ο Cloudbest εξωτερικά του. Είναι τα δύο πρωτάλογα. Στη συνέχεια πιέζει να βελτιωθεί και το φαβορί θέλει να πλησιάσει προσπερνώντας τον Φάστρε Μορσούν, ενώ στην εσωτερική είναι ότι ο Ράικον τελευταίος έχει μείνει ο Φιλίπ. Τα δύο άλογα πάνε σχεδόν μαζί. Απ' έξω βρίσκεται το Cloudbest εσωτερικά. Το Ελευθερώνικος είναι στο ίδιο ύψος. Στη συνέχεια έχει πλησιάσει ο Χαβιλντάρ. Κοντά του είναι τρίτος από την εσωτερική. Ο Τιούντο Ράικον κοντά του και ο Φάστρε Μονσούν. Ο μόνος που έχει μείνει πίσω είναι ο Φιλίπ. Είναι πολύ κοντά οι πέντε πρώτοι. Ενώ έχουμε φτάσει στο σημείο τώρα των 800 μέτρων. Μόλις περάσαμε με τον Ελευθερώνικο και τον Cloudbest να οδηγούν την υποδρομία. Πολύ κοντά του τρίτη ρόδα βρίσκεται ο Χαβιλντάρ. Στη συνέχεια ο Φάστρε Μονσούν και αυτό. Ακολουθεί κατά πόδα, θα λέγαμε, τον φαβορή Καραδοκή και ο Τιούντο Ράικον πίσω τους, ενώ σε απόσταση είναι ο Φιλίπ. Πάμε για την τελική ευθεία. Στη στροφή βρισκόμαστε. Ο Cloudbest έχει κάνει επίδεση και έρχεται ο Χαβιλντάρ, αλλά και ο Φάστρε Μονσούν απ' έξω κάνουν την επίδεση τους, ενώ υποχωρεί ο Ελευθερώνικος. Πάμε για μάχη για τους δύο πρώτους και στη συνέχεια ο Τιούντο Ράικον. Μέχρι τέλους ο Χαβιλντάρ θέλει να πάρει την νίκη, επιμένει και ο Φάστρε Μονσούν. Στη συνέχεια τρίτος ο Τιούντο Ράικον. Μέχρι τέλους η μάχη, ο Φάστρε Μονσούν επιμένει, θέλει να κρατήσει μπροστά από τον Χαβιλντάρ. Και πράγματι ο Φάστρε Μονσούν είναι σκληρός, είναι δυνατός και θα υποχρεώσει την πρώτη ήττα το Χαβιλντάρ. Νούμερο 3 Φάστρε Μονσούν, νούμερο 5 στη συνέχεια και πιο πίσω νούμερο 7 από τον Ράικαν τρίτος. 3-5-7 το αποτέλεσμα στη τελευταία υποδρομία. Ένα ακόμη φαβορί ητάται. Εδώ έχουμε jackpot, τι λες? Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει αμφισβήτηση πλέον, αλλά δεν θα λέμε ποτέ σίγουρα, αλλά από ό,τι δείχνει όμως, αφού χάνει και το μεγάλο, πολύ μεγάλο φαβορί Χάβιλνταρ στην τελευταία κούρσα. Εδώ, Φάστνεν Μονσούν, Χάβιλνταρ, Τιούντο Ράικον θα περάσει τρίτος, 3-5-7. Μίλαγες για ψυχία λόγω και την απέδειξε πάλι ο Φάστνεν Μονσούν. Ο Cloudbest, ο Φιλίπ και ο Ελευθερώνικος τελευταίοι. Ο κύριος Σιμεντζίδης και ο Κώστας ο Μαστοράκης είναι μαζί μας. Συγχαρητήρια και στους δύο. Φάστρε Μονσούν, δεύτερη σερή νίκη. Δεύτερη σερή, βρήκε τα μέτρα, βρήκε τον Κώστα στα κέφια του και κέρδισε. Όλα καλά, να είμαστε καλά. Νομίζω ότι πολύ μικρότερη απόσταση, αλλά δεν είχε κανένα πρόβλημα. Έδειξε άλλη μια φορά ότι έχει δυνατότητες, ότι έχει ψυχή. Ναι, το πλεονέκτημα ήταν ότι έφυγε καλά. Μπόρεσε και ακολούθησα με τα πρώτα άλογα και από τη στιγμή που είχα κοντά τον αντίπαλο και δεν ξεκόλαγε, δεν έφευγε δηλαδή, εκεί στα 600 πίστεψα και εγώ ότι μπορώ να διεκδικήσω και την κούρσα. Από τη στιγμή που ο αντίπαλός μου δεν φεύγει, ήξερα ότι ο δικός μου στο τέλος θα είναι δυνατός. Όπως και έγινε. Από τη στιγμή που πέρασα μπροστά, δεν χάνω. Τώρα τελείωσε η κούρσα. Και έτσι έγινε. Είναι ένα δυνατό άλογο. Είχε κάποιες διορυθμίες με την άμμο, με αυτά, αλλά έχει πολύ δύναμη. Έχει πολύ δύναμη. Νομίζω δεν έχει δείξει ακόμα τις δυνατότητες του. Βοήθησε ότι έτρεξε και εξωτερικά, έτσι. Φυσικά, φυσικά. Είναι κύριος παράγοντας αυτός.